Φίλοι μου, φίλοι του Greek Music 365, καλώς ήρθατε στο τρίτο επεισόδιο της μεγάλης μας σειράς ντοκιμαντέρ αφιερωμένη στη ζωή και την πορεία του ανεπανάληπτου Τόλι Βοσκόπουλου. Στα προηγούμενα κεφάλαια γνωρίσαμε τις ρίζες του, την έλευση της οικογένειας από τη Μικρά Ασία και το παράξενο παιχνίδι της μοίρας που του χάρισε το όνομά του. Σήμερα όμως μεταφερόμαστε σε μια εποχή πέτρινη, εκεί που η αθωότητα της παιδικής του ηλικίας ήρθε πρόσωπο με πρόσωπο με τις πιο μαύρες σελίδες της ελληνικής ιστορίας. Θα ταξιδέψουμε πίσω στο χρόνια της κατοχής, μέσα στις πεινασμένες γειτονιές της Κοκκινιάς και του Κορυδαλού, εκεί όπου η επιβίωση ήταν ένα καθημερινό ρυψοκίνδυνο σάλτο και η ανθρώπινη ζωή κρεμόταν από μία κρωστή στα μπλόκα των Γερμανών. Μέσα από τα μάτια του μικρού τότε Τόλιου θα ζήσουμε το μεροκάματο του τρόμου που έβγαζε ο πατέρας του με το φορτηγό, τη φρίκη του πολέμου που σημάδεψε την αυλή του σπιτιού τους, αλλά και το μεγαλείο ψυχής της μάνας του, της κυρακατίνας που μετέτρεψε το σπίτι τους σε ένα κρυφό καταφύγιο ανθρωπιάς. Καθίστε λοιπόν αναπαυτικά, χαμηλώστε τα φώτα και πάμε να ξετυλίξουμε μαζί το τρίτο συγκλονιστικό κεφάλαιο. Μια ιστορία γεμάτη πόνο, θάρρος και αναμνήσεις που δεν έσβησαν ποτέ. Και μέσα από την έρευνά μας φτάσαμε στο σημείο που ήρθε ο πόλεμος και αμέσως μετά η μαύρη σκιά της κατοχής. Μια εποχή που η δυστυχία απλώθηκε σαν πέπλο και λύγησε αμέτρητο κόσμο, σκορπίζοντας την πείνα και το φόβο. Μέσα σε αυτή τη δίνη η οικογένεια του Τόλι είχε ένα μεγάλο πλεονέκτημα για τις συνθήκες της εποχής. Ο πατέρας του είχε στην κατοχή του ένα φορτηγό αυτοκίνητο. Εκείνα τα χρόνια η ιδιοκτησία ενός τροχοφόρου ήταν σπάνιο προνόμιο, μία πολυτέλεια που ελάχιστοι διέθεταν. Καμία σχέση με το σήμερα που η πρόσβαση σε ένα αυτοκίνητο θεωρείται αυτονόητη για τον καθένα. Με αυτό το φορτηγό ο πατέρας του Τόλι όργωνε ολόκληρη την Ελλάδα. Μετέφερε ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς, όλα τα καλά και τα αγαθά του Θεού, προσπαθώντας να κρατήσει την οικονομία της επιβίωσης ζωντανή. Όμως κάθε διαδρομή, κάθε χιλιόμετρο στους κατεστραμμένους δρόμους κρυβόταν και ένας θανάσιμος κίνδυνος. Μαζί με τον αδερφό του ρίχνονταν καθημερινά στη μάχη της καθημερινής επιβίωσης, ρισκάροντας την ίδια τους τη ζωή σε κάθε στροφή του δρόμου. Ο μεγαλύτερος εφιάλτης τους ήταν τα αμέτρητα μπλόκα των Γερμανών κατακτητών. Η έλεγχη ήταν εξονυχιστική και η παραμικρή υποψία μπορούσε να οδηγήσει στο εκτελεστικό απόσπασμα. Η αφετηρία τους βρισκόταν πάντα στον Πειραιά, όπου φόρτωναν το αυτοκίνητο με κάθε λογής πράγματα για να ξεκινήσουν το ταξίδι. Σε μια εποχή που το χρήμα είχε χάσει τελείως την αξία του και ο πληθωρισμός είχε εκμηδενήσει τα πάντα, το εμπόριο και οι συναλλαγές γίνονταν αποκλειστικά με τη μέθοδο της ανταλλαγής. Κάπου εκεί πάμε και σήμερα, φίλοι μου, και συνεχίζω λέγοντας, το φορτηγό γέμιζε με είδη ροχισμού, πολύτιμα και εντύματα, έπιπλα και οποιοδήποτε αντικείμενο αξίας μπορούσε να διαθέσει μια οικογένεια από το βιος της. Οτιδήποτε μπορούσε να πουληθεί ή να ανταλλαχθεί στις επαρχίες με τρόφιμα γινόταν το πολύτιμο φορτίο τους. Ήταν ένας ασταμάτητος επικίνδυνος αγώνας δρόμου με μοναδικό σκοπό να εξασφαλίσουν λίγο ψωμί, λίγο λάδι, τα απολύτως απαραίτητα για να καταφέρουν να ζήσουν και να κρατήσουν την οικογένεια όρθια μέσα στα χρόνια της μαύρης κατοχής. Σε αυτόν τον καθημερινό αγώνα της απόλυτης επιβίωσης για να κρατηθεί η φλόγα της ζωής αναμένη και να μην χαθεί η ελπίδα μέσα στην πείνα, ο πατέρας του Τόλι χρειαζόταν συμμάχους. Πολύ συχνά τα εμπορεύματα και τα απαραίτητα εφόδια τα αγόραζαν απευθείας από τους σαλταδόρους. Αυτά τα παράτολμα παιδιά
τους δικούς τους ήρωες της διπλανής πόρτας που με περίσσιο θράσος άδειαζαν ολόκληρα γερμανικά αυτοκίνητα, ακόμα και τις βαριά φρουρούμενες αποθήκες των κατακτητών. Ήταν μια γενιά που μάθαινε να ζει στοχοποιημένη, αφού το ρυψοκίνδυνο σάλτο στο φορτηγό του εχθρού δεν τελείωνε πάντα αισίως. Πολλές φορές το τίμημα για ένα κομμάτι ψωμί ή μια ρεζέρβα ήταν η ίδια τους η ζωή. Η καθημερινότητα εκείνων των παιδιών έγινε θρύλος, αποτυπωμένος ακόμα και στα λαϊκά τραγουδάκια που σιγοψιθύριζαν τότε στις γειτονιές με τους στίχους «Θα σαλτάρω, τη ρεζέρβα θα του πάρω», να αντιχούν στην πράξη της αντίστασης. Τα ίδια αυτά παιδιά που τη μέρα ρίχνοντας τις καρότσες των Γερμανών, τη νύχτα έβγαιναν παραλιά στο σκοτάδι. Με έναν κουβά ασβέστη στο χένι ρίσκαραν ξανά, γράφοντας με μελάνη και ψυχή αντιστασιακά συνθήματα στους τοίχους. Δεν υπολόγιζαν τίποτα. Ένα διαρκές σάλτο ήταν η ζωή τους, μέρα και νύχτα. Κι αν γλίτωναν, το κέρδος τους ήταν μνημειώδες. Κάθε επιτυχία τους ήταν μια βαθιά ανάσα ζωής για ολόκληρη την πεινασμένη κοκκινιά. Όμως η φρίκη του πολέμου δεν άφηνε περιθώρια για αυταπάτες. Υπήρχαν στιγμές που η σκληρή πραγματικότητα σε σημάδευε για πάντα, αφήνοντας πληγές που δεν θα έκλειναν ποτέ. Μια τέτοια τραγική ανάμνηση, ένα γεγονός γεμάτο αίμα και βία, χαράχτηκε ανεξίτηλα στο μυαλό του ίδιου του Τόλι, αλλά και του πατέρα του. Ήταν η στιγμή που έγιναν αυτόπτες μάρτυρες στον βίαιο θάνατο ενός τέτοιου παιδιού, ενός σαλταδόρου που δεν πρόλαβε να ολοκληρώσει το τελευταίο του πέρασμα. Μια δολοφονία εμψυχρό που εκτυλίχθηκε μπροστά στα μάτια τους και απέδειξε με τον πιο σκληρό τρόπο πόσο φτηνή είχε γίνει η ανθρώπινη ζωή στα χρόνια της κατοχής. Αυτά τα παιδιά, οι παράτολμοι σαλταδόροι, ήταν συνήθως τρυφερής ηλικίας, από 13 έως 16, το πολύ 18 χρονών. Το συγκεκριμένο αόρι δεν πρέπει να ήταν πάνω από 15 με 16 Μαΐων. Το σκηνικό της τραγωδίας στήθηκε μπροστά στους Αγίους Αναργύρους, στην καρδιά της κοκκινιάς. Εκεί μέσα στα μάτια του κόσμου το παλικάρι πετάχτηκε με απίστευτη σβελτάδα και πήδηψε στην καρότσα ενός γερμανικού φορτηγού, το οποίο είχε ακινητοποιηθεί λόγω κίνησης από άλλα προπορευόμενα οχήματα. Με αστραπιαίες κινήσεις κατάφερε να πετάξει στον δρόμο ένα γεμάτο τσουβάλι και αμέσως μεταπήρυξε και το ίδιο κάτω, έτοιμο να αρπάξει το πολύτιμο λάφυρο και να γίνει καπνός. Όμως η μοίρα του έπαιρσε το πιο άσχημο παιχνίδι. Ο Γερμανός οδηγός αντιλήφθηκε το θόρυβο, πετάχθηκε έξω από την καμπίνα και είδε το παιδί να τραβάει το τσουβάλι. Χωρίς να διστάσει ούτε δευτερόλεπτο, τράβηξε το περίστροφό του και πυροβόλησε ψυχρό. Η σφαίρα βρήκε το αγόρι στο πλευρό και το έριξε αιμόφερτο στο οδόστρωμα, αλλά η κτηνοδία δεν σταμάτησε εκεί. Ο κατακτητής, σαν λυσασμένος λύκος, μπήκε ξανά στο τιμόνι, έκανε μια βίαιη μανούβρα, γύρισε το βαρύ φορτηγό κατά πάνω του και μπροστά στα έντρωμα μάτια των περαστικών πέρασε συνείδητα πάνω από το πληγωμένο κορμάκι, ιώνοντας το οριστικά. Ύστερα, με απόλυτη αδιαφορία, πάτησε το γκάζι και εξαφανίστηκε. Όσοι βρέθηκαν μάρτυρες σε αυτό το μακελιό, αντικρίζοντας το παιδί μεταμορφωμένο σε μια άμορφη μάζα από λιωμένες σάρκες και σπασμένα κόκαλα, πάγωσαν. Έμειναν μαρμαρωμένοι από τον δρόμο, το βουβό πόνο και την απόλυτη αηδία για το ανθρωπόμορφο κτήνος που αντίκρισαν. Μέσα στην παγωνιά της στιγμής κάποιος έτρεξε, έφερε μια κουβέρτα για να καλύψει τη φρίκη, ενώ επιστρατεύτηκε ένα μικρό καροτσάκι που εκείνα τα μαύρα χρόνια αποτελούσε το μοναδικό μεταφορικό μέσο για τους νεκρούς της πείνας και της βίας. Μάζεψαν το άψυχο σώμα και χάθηκαν βιαστικά στα στενά.
με κομμένη την ανάσα και την ψυχή σημαδεμένη, ο Τόλης και ο πατέρας του πήραν το δρόμο της επιστροφής για το σπίτι, κουβαλώντας μία εικόνα που δεν θα έσβαινε ποτέ από τη μνήμη τους. «Θεός χωρέ στην ψυχούλα του», αυτή η φράση έβγαινε πάντα με ένα βαθύ αραστεναγμό από τα χείλη του πατέρα του, κάθε φορά που η κουβέντα γύριζε σε εκείνα τα πέτρινα χρόνια. Στις επιστροφές τους, ο Κυρχαράλαμπος έπιανε τον Τόλη και το εξηγούσε με ηρεμία, αλλά και μια κρυφή σκληρότητα στη φωνή. «Να γιατί, αγόρι μου, δεν ήθελα ποτέ να σε παίρνω μαζί μου στα ταξίδια, όσο και αν με παρακαλούσες. Τέτοια τραγικά περιστατικά, τέτοιες οριακές καταστάσεις ανάμεσα στη ζωή και το θάνατο ήταν η καθημερινή τους ρουτίνα. Ο κίνδυνος παραμόνευε σε κάθε στροφή του επαρχιακού δικτύου και η μοίρα δεν χαριζόταν σε κανέναν». Ο Τόλης θυμόταν χαρακτηριστικά μια συγκεκριμένη ιστορία που είχε σημαδέψει την οικογένειά τους. Σε ένα από εκείνα τα ρυψοκίνδυνα ταξίδια, ο πατέρας και ο θείος του επέστρεψαν πίσω στον Πειραιά με ένα επιβάτη λιγότερο. Καθώς διέσχιζαν τη Φιώτιδα, έπεσαν σε ένα σκληρό γερμανικό μπλόκο στο Μοσχοχώρι, ένα χωριό λίγο έξω από τη Λαμία. Εκεί οι δυνάμεις της κατοχής έκαναν εξονυχιστικό έλεγχο στο φορτηγό και χωρίς πολλά συνέλαβαν τον Αλέκο, ένα παλικάρι μόλις 19 χρονών που ταξίδευε μαζί τους. Από εκείνη τη μαύρη μέρα η μάνα του δεν τον ξαναείδε ποτέ, χάθηκε για πάντα στα γρανάζια του πολέμου. Η τραγική ηρωνία ήταν πως το παιδί αυτό ήταν συμπεθεράκι της οικογένειας Βοσκόπουλου, ένας δικός τους άνθρωπος που πλήρωσε το βαρύ τίμημα της κατοχής. Και κάπου εδώ ο Τόλης ένιωθε την ανάγκη να αποκαταστήσει μια μεγάλη παρεξηγημένη αλήθεια της ιστορίας, μια πραγματικότητα που πολλοί προσπερνούν ή ακόμα χειρότερα αρνούνται να αποδεχθούν. Αναφερόταν στις βαριές κατηγορίες που προσάφτουν συχνά σε κάποιους ανθρώπους της εποχής, χαρακτηρίζοντάς τους ισοπεδετικά ως μαυραγορείτες. Για τον ίδιο αυτή η ταμπέλα ήταν σε πολλές περιπτώσεις άδικη και σκληρή. Αναγνώριζε πως πίσω από αυτό το παράνομο εμπόριο της επιβίωσης δεν κρυβόταν πάντα απάνθρωποι εκμεταλλευτές, αλλά άνθρωποι που ρίσκαραν το κεφάλι τους για να κινηθεί η αγορά. Αυτοί οι παρεξηγημένοι σε εισαγωγικά έμποροι όργωναν τότε από άκρη σ' άκρη όλη την Ελλάδα μέσα στις σφαίρες και τα μπλόκα. Με τον έναν ή τον άλλο τρόπο μετέφεραν τρόφιμα και εφόδια από την επαρχία στα αστικά κέντρα, βοηθώντας στην πράξη χιλιάδες Έλληνες να κρατηθούν στη ζωή και να μην πεθάνουν από την ασιτεία. Την ίδια ώρα πολλοί από εκείνους που τους κατηγορούσαν μετέπειτα με ευκολία προτιμούσαν κατά τη διάρκεια της κατοχής να κάθονται με ασφάλεια στη γωνιά τους, είτε από καθαρή τεμπελιά, είτε γιατί το μόρο που τους ένοιαζε ήταν να έχουν το κεφάλι τους ήσυχο, χωρίς να προσφέρουν το παραμικρό στον κοινό αγορά για την επιβίωση. Εδώ, φίλοι μου, βλέπουμε την αντίληψη που είχε ο Τόλης για τη συνεισφορά σε ακραίες συνθήκες επιβίωσης. Η ψυχή του ήταν αγνή από μικρό παιδί. Λοιπόν, οι άνθρωποι αυτοί, αντί να κοιτάξουν την καλοπέρασή τους, έβαζαν καθημερινά το κεφάλι τους στον τορβά, έκαναν το σταυρό τους και έπαιρναν τους λόγκους και τα βουνά, περπατώντας ατελείωτες ώρες. Το φορτηγό του πατέρα μου δεν γινόταν να πάει τον καθένα ξεχωριστά εκεί που ήθελε, ούτε βέβαια μπορούσε να γυρνάει σε όλα τα χωριά, αφού οι δρόμοι ακόμα και σήμερα είναι δύσβατοι και τίποτα δεν πηγαίνει ρολόι. Έτσι εκείνοι οι έμποροι φορτώρονταν το τσουβάλι στην πλάτη και προχωρούσαν πεζοί για ώρες, κουβαλώντας το καλαμπόκι, το στάρι ή τα όσπρια που είχαν καταφέρει να ανταλλάξουν με τους χωριάτες. Το φορτηγό τους άφηνε συνήθως σε ένα συγκεκριμένο σημείο της Λαμίας ή της Λάρισσας. Από εκεί και πέρα, αν στεκόνταν τυχεροί, μπορεί να πετύχαιναν κανένα χωρικό με κάρο
να τους μαζέψει και να τους διευκολύνει. Αν όμως δεν υπήρχε κάρο, έβαζαν μπρος τον ποδωράδρομο. Γύριζαν χιλιόμετρα ολόκληρα με τα πόδια μέσα στα χωριά για να φτάσουν στον προορισμό τους, περνώντας διαρκώς μέσα από τα αμέτρητα μπλόκα των Γερμανών. Ήταν ένας διαρκής αγώνας για όσους κατάφερναν τελικά να γλιτώσουν από τη μανία και το μίσος των κατακτητών. Γιατί, κακά τα ψέματα, δεν ήταν λίγοι εκείνοι που ξεκίνησαν για ένα τέτοιο ταξίδι και δεν ξαναγύρισαν ποτέ. Όσοι όμως τα κατάφερναν και επέστρεφαν, έφερναν μαζί τους την ίδια τη ζωή. Αυτό που έκαναν ήταν στην κυριολεξία το μεροκάματο του τρόμου. Κι όμως το αποτολμούσαν ξανά και ξανά, γιατί εκείνες τις μαύρες μέρες δεν υπήρχε καμία άλλη λύση για να επιβιώσουν. Ασφαλώς υπήρχαν και ανάμεσά τους ορισμένοι σκληροί και άκαρδοι μαυρογορείτες. Όμως έχοντας ζήσει ο ίδιος ανάμεσά τους, ο Τόλης γνώριζε καλά πως αυτοί αποτελούσαν την εξαίρεση και όχι τον κανόνα. Εκείνοι οι λίγοι, ζώντας καθημερινά με τον κίνδυνο και το θάνατο, ρίχνοντας τη ζωή τους κοροναγράμματα, απέκτησαν μια πέτρινη καρδιά που δεν την άγγιζε ο πόνος. Οι περισσότεροι όμως ήταν άνθρωποι πονόψυχοι. Ό,τι κατάφερναν να φέρουν πίσω με 1000 κινδύνους, δεν το κρατούσαν μόνο για τον εαυτό τους. Το μοιράζονταν για να σώσουν κι άλλους. Άλλωστε οι άπλιστοι εκμεταλλευτές δεν ήταν εφεύρεση της κατοχής. Υπήρχαν πάντα από καταβολής κόσμου και η ιστορία έχει αποδείξει πως πολλές φορές εμφανίζονται ακόμη χειρότεροι σε περίοδους ειρήνης. Γυρίζοντας το χρόνο πίσω, στην ακριβή στιγμή που τους έσπασε ο πόλεμος, η οικογένεια Βοσκόπουλου βρέθηκε μακριά από τη βάση της. Τόρσε εκείνη με των εχθροπραξιών τους βρήκε στον Άγιο Λαβρέντιο, ένα πανέμορφο χωριό του Πηλίου. Ο πατέρας του, άνθρωπος διορατικός και έμπειρος, μυρίστηκε αμέσως το κακό που ερχόταν. Μαντεύοντας ότι οι μεγάλες πόλεις θα γονάτιζαν πρώτες από τις ελλείψεις και τις καπουχίες, πήρε μια καθοριστική απόφαση. «Ας μείνουμε εδώ στο χωριό», είπε στην οικογένεια, «να τελειώσει πρώτα ο πόλεμος και μετά βλέπουμε τι θα κάνουμε». Η απόφαση εκείνη αποδείχθηκε σωτήρια, όμως η ιστορία είχε ήδη γράψει το δικό της σκληρό σενάριο. Ο πόλεμος του 40 τελείωσε, αλλά τη θέση του πήρε η γερμανική εισβολή και η κατοχή. Η κατάσταση έγινε αμέσως απελπιστικά δύσκολη, πνίγοντας κάθε ελπίδα. Τα νέα που έφταναν από την Αθήνα στο απομονωμένο χωριό του Πηλίου ήταν πέρα για πέρα τραγικά. Στην πρωτεύουσα δεν υπήρχε πλέον ίχνος τροφίμων. Οι Γερμανοί είχαν απρώσει τα χέρια τους παντού, επιτάσσοντας και αρπάζοντας κάθε παραγωγή, κάθε σοδιά και κάθε απόθεμα, αφήνοντας πίσω τους μόνο τον δρόμο και το φάσμα της απόλυτης πείνας. Η κατάσταση στην πρωτεύουσα είχε ξεφύγει από κάθε ανθρωπίνο έλεγχο. Οι Γερμανοί άρπαζαν ακόμα και το νερό, το έκλεβαν συστηματικά και το έστελναν στις δυνάμεις τους στο Τομπρούκ και στο Αλαλαμέιν για να ξεδιψάσει ο στρατός του Ρόμελ. Πίσω στην Αθήνα ο κόσμος πέθαινε στους δρόμους από τη μήνα, μέρα με τη μέρα. Μέσα σε εκείνο το χαλασμό η αδερφή της μητέρας του Τόλη, η θεία Αθηνά, έστειλε ένα γράμμα γεμάτο απόγνωση στην αδερφή της, την Κατίνα. Οι λέξεις της έσταζαν αίμα και τρόμο. «Κατίνα, ανοίγουμε το πρωί την πόρτα μας και βλέπουμε απέναντι στη γωνιά παιδιά πεθαμένα. Γέρους και νέους τους βάζουν στα καροτσάκια και τους πετάνε σαν σκουπίδια έξω από το νεκροταφείο. Εδώ, Κατίνα μου, θα πεθάνουμε όλοι». Το γράμμα συνεχιζόταν με μια δραματική έκκληση μιας μάνας που έβλεπε το τέλος να έρχεται. «Στείλε να πάρεις την Ελένη, τουλάχιστον να ζήσει εκείνη». Η Ελένη ήταν η μεγάλη κόρη της θείας, ένα κορίτσι μόλις 18 χρονών, ενώ η οικογένεια είχε άλλα 2 μικρότερα κορίτσια. Διαβάζοντας αυτές τις κουβέντες, η μάνα του Τόλη παραλίγο να τρελαθεί από την αγωνία.
άρχιζε να φωνάζει έντρομη στον άντρα της, τον Κυρχαράλαμπο. «Άντε Χαράλαμπε, να φέρεις το κορίτσι. Γρήγορα Χαράλαμπε». Ο Κυρχαράλαμπος δεν έχασε χρόνο. Ξεκίνησε αμέσως, μπήκε μέσα στην κόλαση της Αθήνας και έφερε την ανιψιά τους πίσω στην ασφάλεια του χωριού. Το κορίτσι έμεινε μαζί του στο Πήλιο μέχρι το τέλος του 41, τη χρονιά που η οικογένεια πήρε τελικά την απόφαση να επιστρέψει στο δικό της σπίτι στον Κορυδαλό. Όταν όμως γύρισαν πίσω, τους περίμενε μία άλλη βαθιά ανθρώπινη τραγωδία. Εκτός από το σπίτι όπου έμενε η οικογένεια Βοσκόπουλου, στην αυλή υπήρχαν και 6 ανεξάρτητα δωμάτια, τα οποία τα νίκιαζαν σε 3 διαφορετικές οικογένειες, που είχαν μάλιστα και συγγενικούς δεσμούς μεταξύ τους. Ανάμεσά τους ήταν ένας άνδρας με τη γυναίκα του και τα 8 παιδιά τους, καθώς και 2 αδερφές του, από τις οποίες η μία είχε ένα γιο και οι άλλοι 2 παιδιά. Άνθρωποι της Βιοπάλης, νοικοκυρέοι, που προσπαθούσαν και αυτοί να στεγάσουν τη φτώχεια τους και να προστατεύσουν τις φαμίλιες τους μέσα στη δίνη του πολέμου. Όταν η οικογένεια επέστρεψε τελικά στον Κορυδαλό, αντίκρισε μία εικόνα που έσφυγε την καρδιά. Εκείνη η άλλοτε ζωντανή, πολυμελής φαμίλια που νύχιαζε τα δωμάτια της αυλής είχε λίγο στέψει δραματικά, χτυπημένη αλίπητα από την πύρεκα της καπουχής της κατοχής. Από τα 8 παιδιά είχαν απομείνει στη ζωή μόνο ένα αγόρι 9 χρονών και ένα κορίτσι 12. Από τις 2 αδερφές του νοικιάρη, η μία που είχε έναν μοναχογιό πέθανε από την ασιτεία και λίγο μετά την ακολούθησε στον τάφο και το παιδί της. Η άλλη αδελφή που είχε 2 γιους έχασε τον έναν, ενώ ο δεύτερος ήταν ήδη ετοιμοθάρατος, σκελετωμένος από την πείνα. Το κακό ολοκληρώθηκε την τρίτη μόλις μέρα από την επιστροφή της οικογένειας του Τόλη στο σπίτι, όταν άφησε την τελευταία του πρωί και το παλικάρι αυτό. Όμως μέσα στο γενικό σκοτάδι εκτιλήσοταν ένα κρυφό, βουβό δράμα που κανείς τους δεν είχε αντιληφθεί. Κάθε πρωί η χαροκαμένη μάνα έβγαινε σιωπηλή από το δωμάτιό της, κλείδωνε προσεκτικά την πόρτα πίσω της και έφευγε, για να επιστρέψει αργά το βράδυ. Οι γείτονες που την έβλεπαν να περιφέρεται στους δρόμους ψιθύριζαν με θλίψη πως η γυναίκα είχε βγει στη ζητιανιά για να μαζέψει λίγες δεκάρες ή ένα κομμάτι ψωμί. Την 5η μέρα ένας από τους γείτονες πλησίασε γεμάτος απορία και ρώτησε «Τι έγινε ο Πέτρος?» Κάθε μέρα έβγαινε και καθόταν λίγο έξω από την αυλή. «Έχει μέρες να φανεί, δεν πάμε να δούμε τι κάνει». Καθώς πλησίασαν στη κλειδωμένη πόρτα του δωματίου, μια βαριά ανυπόφορη μυρωδιά θανάτου τους τύλιξε. Ο γείτονας, καταλαβαίνοντας αμέσως το κακό, φώναξε «Ο Πέτρος πέθανε», έδωσε μια δυνατή κροτσιά και έσπασε την πόρτα. Το θέαμα ήταν ανατριχιαστικό. Το παλικάρι ήταν νεκρό στο κρεβάτι του εδώ και πολλές μέρες. Όλοι έμειναν άναυδοι, γεμάτοι απορία για τη στάση της μάνας, που κλείδωνε καθημερινά ένα νεκρό και έφευγε χωρίς να πει κουβέντα σε κανέναν. Τότε ο Κυριάννης, ο γείτονας, εξήγησε με τρεμάμενη φωνή την τραγική, απάνθρωπη αλήθεια εκείνων των ημερών. «Τώρα ήρθατε από την επαρχία και δεν ξέρετε τι γίνεται εδώ. Εσείς στο χωριό είχατε δελτία για το ψωμί και ορισμένα τρόφιμα. Η γριά μάνα του δεν έλεγε σε κανέναν πως πέθανε ο γιος της, για να μην της πάρουν πίσω το δελτίο του και χάσει το ελάχιστο φαγητό που της αναλογούσε. Τι ακούμε, φίλοι μου, τραγικά γεγονότα γίνης εποχής». Με τα μάτια βουρκωμένα από τη φρίκη, ο Κυριάννης φώνασε στους υπόλοιπους «Μια στιγμή, παιδιά, να πάω να φέρω το καροτσάκι του Κυρμανόλη, του γείτονα, να τον μαζέψουμε». Ο Κυριάννης δεν έμεινε στα λόγια. Βγήκε αμέσως στην αυλή και άρχισε να φωνάζει με όλη τη δύναμη στους υπόλοιπους ενίκους «Ελάτε, παιδιά, δώστε ένα χεράκι να το βγάλουμε έξω». Η κατάσταση του άψυχου σώματος ήταν τραγική. Όταν το έβαλαν πάνω στο καρότσι, διαπίστωσαν πως τα πόδια του άτυχου Πέτρου ήταν τόσο τεντωμένα και άκαμπτα από την νεκρική ακαμψία που προεξήχαν κατά πολύ έξω από την καρότσα.
Σε μια απελπισμένη προσπάθεια να τον χωρέσουν, χρησιμοποιώντας ένα ξύλο, χτύπησαν με δύναμη τα ξιασμένα μέλη, σπάζοντάς τα, ώστε να καταφέρουν τελικά να τον στριμώξουν και να τον σπρώξουν έξω από την αυλή για την τελευταία του κατοικία. Η χαροκαμένη μάνα, βυθισμένη στο δικό της κόσμο, δεν επέστρεψε στο σπίτι παρά μόνο αργά το βράδυ. Ο Κυριάννης την πέτυχε καθώς γύριζε, την είδε να στέκεται αποσβολωμένη, εντελώς κακαλωμένη σε μια γωνιά της αυλής, εκεί όπου συνήθιζε να στέκεται και να ζητιανεύει για να κρατηθεί στη ζωή. Όλα είχαν τελειώσει. Μέσα στο άδειο παγωμένο δωμάτιο, το μόνο που είχε απομείνει να θυμίζει το πέρασμα του αδικοχαμένου παλικαριού ήταν η κιθάρα του, που παρέμενε βουβή κρεμασμένη στον τοίχο. Συγκλονισμένος από τη φρίκη, ο Τόλης πλησίασε αργότερα τον Κυριάννη και το ρώτησε γεμάτος απορία για τους ανθρώπους που έφεραν τη ζωή τους στους δρόμους της Αθήνας. «Όχι», του απάντησε εκείνος, «η αλήθεια είναι πως τώρα έχουν λιγοστέψει πολύ. Σπάνια βλέπεις πια πεταμένους στο οδόστρωμα». Όταν ο Τόλης τον πίεσε να το εξηγήσει πως συνέβη αυτή η αλλαγή, ο έμπειρος γείτονας άρχισε να το ξετυλίγει το νέο σκηνικό που είχε διαμορφωθεί κάτω από το βάρος της κατοχής. Οι συνθήκες έχουν αλλάξει», του είπε. «Δουλειές πλέον στην πόλη δεν υπάρχουν. Όσα εργοστάσια λειτουργούν, δουλεύουν κάτω από τις διαταγές των Γερμανών και είναι ελάχιστοι εκείνοι οι Έλληνες που δένονται ή αναγκάζονται να πάνε να εργαστούν για λογαριασμό των κατακτητών. Που παλαιότερα γέμιζαν τα γραφεία και τις φάμπρικες, βρίσκονται τώρα όλες στην ανεργία. Το χρήμα έχει χάσει εντελώς την αξία του. Έχει ξεπέσει τόσο πολύ που δεν αγοράζει τίποτα. Και αφού δεν υπήρχε άλλη επιλογή για να γλιτώσουν το θάνατο, κάποιοι αποφάσισαν δειλά-δειλά στην αρχή να κάνουν ένα πείραμα. Έβαλαν σε μία βαλίτσα ό,τι αντικείμενο αξίας είχαν, πήγαν στην επαρχία και τα αντάλλαξαν με τρόφιμα. Αυτό το πείραμα ήταν που άλλαξε τα πάντα. Αυτό το πείραμα πέτυχε πέρα από κάθε προσδοκία. Πολύ γρήγορα το παράδειγμά τους το μιμήθηκαν κι άλλοι και ύστερα από λίγο όλοι όσοι είχαν μείνει χωρίς δουλειά και πάλευαν για να μην πεθάνουν από την πείνα μετατράπηκαν σε ταξινευτές. Φόρτωναν το τσουβάλι στους ώμους, έπαιρναν τη βαλίτσα στο χέρι και χρησιμοποιώντας όποιο μεταφορικό μέσο μπορούσαν να βρουν, ταξίδευαν προς κάθε γωνιά της επαρχίας. Πήγαιναν σε όποιο χωριό μάθαιναν ότι είχε καλή σοδιά και θα μπορούσαν να βρουν καλούς πελάτες με σκοπό να ανταλλάξουν τα λιγοστά υπάρχοντά τους με λίγα τρόφιμα. Λένε και ξαναλένε για τους μαυραγορείτες. Ποιους μαυραγορείτες? Στην πραγματικότητα όλος ο κόσμος τότε αναγκάστηκε να κάνει αυτή τη δουλειά, αφού δεν υπήρχε καμία άλλη διέξοδος για να κρατηθούν στη ζωή. Με αυτό το σκληρό τρόπο έζησαν εκείνα τα χρόνια οι Έλληνες, παλεύοντας καθημερινά με τον θάνατο, μέχρι που επιτέλους έφυγαν οι κατακτητές και πήγαν στο ανάθεμα και στον αγύριστο. Αυτές οι γραμμές ας θεωρηθούν ένα ελάχιστο μνημόσυνο για όλους εκείνους τους αδικοχαμένους, αλλά και για τους βαθιά αδικοκατηγορούμενους ανθρώπους της βιοπάλης που τους αποκαλούσαν μαυραγορείτες. Μέσα από αυτές τις σελίδες η συγγραφέας δηλώνει με θάρρος πως θα είναι η πρώτη, η τελευταία και ίσως η μόνη που πλέκει το εγκόμεϊό τους και βγαίνει μπροστά για να τους υπερασπιστεί, πιστεύοντας ακράοντα πως είχε χρέος να το κάνει. Η καταγραφή αυτή έγινε κυρίως για να τονιστεί το ιστορικό πλαίσιο μέσα στο οποίο γεννήθηκε ο Τόλιος. Ο ήλιος πέρασε τα μικρά τρυφερά του χρόνια μέσα σε αυτά τα πέτρινα και δύσκολα χρόνια της κατοχής, τα οποία όμως ευτυχώς δεν άγγιξαν την παιδική του ψυχή, ούτε καν τα κατάλαβε. Και αυτό γιατί χάρη στον αγώνα των δικών του η οικογένεια έτρωγε καλά, καταφέρνοντας να έχει μαζί της στο τραπέζι και πάρα πολύ κόσμο. Εδώ βλέπουμε τη φιλεσπλαχνία της οικογένειας του Τόλη του Βοσκόπουλου, όπου σε τέτοια δύσκολα χρόνια έτρεφε και άλλους ανθρώπους στο τραπέζι μαζί με την οικογένεια. Και αξίζουν τα συγχαρητήριά μας. Η μάνα του Τόλη
Ήταν μια γυναίκα με σπάνια ανοιχτή αγκαλιά, γεμάτη καλοσύνη και μια εύφυτη ποροψυχία. Ό,τι σας έλεγα πριν, φίλοι μου. Όλη της η καθημερινότητα μέσα στην κατοχή είχε μετατραπεί σε ένα ασταμάτητο πάρε κι εσύ. Βρισκόταν απόλυτα στο στοιχείο της όταν μπορούσε να προσφέρει και δεν υπήρχε περίπτωση να διώξει ποτέ κανέναν πειρασμένα από το κατόφλι της. Αυτά που ακούμε, φίλοι μου, είναι πάρα πολύ συγκινητικά. Κάθε φορά που η κουβέντα γύριζε στη φρίκη που πέρασε εκείνη η αυλή με το ξεκλήρισμα των ενοικιαστών, ο Τόλης σκεφτόταν πως όλα αυτά συνέβησαν επειδή η οικογένεια του έλειπε εκείνη την περίοδο στο Πήλιο. Αν βρισκόταν στο σπίτι, η μάνα του δεν θα άφηνε ποτέ αυτούς τους ανθρώπους να πεθάνουν από την ασιτεία. Θα μοιραζόταν μαζί τους και την τελευταία μπουκιά. Ο πατέρας του, που τη λάτρευε και ήταν βαθιά ερωτευμένος μαζί της, μέχρι την τελευταία του πρωί δεν της χαλούσε ποτέ χατήρι, ακόμα και όταν εκείνος σκοπίαζε, ρισκάροντας τη ζωή του στους δρόμους για να φέρει πίσω ένα τσουβάλι τρόφιμα, και την επόμενη μέρα την έβλεπε να το έχει κιόλας αδειάσει στους γείτονες. Ναι, αλλά δεν της θύμωνε ποτέ. Δεν της είπε ποτέ μία κουβέντα της παραξενιάς, ούτε παραπονέθηκε. Αντίθετα πίστευε πως ό,τι έκανε η Κατίνα ήταν πάντα σωστό και καλοκαμωμένο. Εκείνος δεν μοίραζε ο ίδιος πράγματα στους γύρω, έλεγε όμως πάντα «Φτάνει που δίνει εκείνη». Εκείνος ήταν ο κουβαλητής και εκείνη το λιμάνι του σκόρπιζε απλόχερα τη ζωή και με τα δύο της χέρια. Αρκετά χρόνια αργότερα, όταν εκείνη έφυγε από τη ζωή, ο Τόλης άκουγε ακόμα πολλούς ανθρώπους στη γειτονιά να μνημονεύουν με δάκρυα στα μάτια τις αμέτρητες καλοσύνες της και να ζητούν τη συγχώρεση της ψυχής της. Όμως η δράση της κύρα Κατίνας μέσα στα χρόνια της κατοχής δεν περιορίστηκε μόνο στη βοήθεια προς τους πεινασμένους Έλληνες. Από το φιλόξενο σπίτι τους στον Κορυδαλό πέρασαν και βρήκαν καταφύγιο αρκετοί Άγγλοι και Κύπριοι στρατιώτες, οι οποίοι δεν είχαν προλάβει να αποχωρήσουν έγκαιρα από τη χώρα και είχαν ξεμείνει παγιδευμένοι στην Ελλάδα. Η οικογένειά τους έκρυβε με απόλυτο ρίσκο σε διάφορα δεκάτες οικίματα, παρέχοντάς τους τροφή και ασφάλεια κάτω από τη μύτη των κατακτητών, μέχρι να οργανωθεί το πλάνο της διαφυγής τους. Από εκεί οι στρατιώτες κατάφεραν τελικά να φυγαδευτούν είτε προς τη Μέση Ανατολή είτε προς τα ελληνικά βουνά για να ενταχθούν στις γραμμές των ανταρτών. Όταν ο πόλεμος τελείωσε και η κατοχή έγινε πια παρελθόν, η επίσημη αγγλική κυβέρνηση δεν ξέχασε αυτή τη μεγάλη θυσία. Έστειλε στη μητέρα του Τόλη μία επίσημη ευχαριστήρια επιστολή, αναγνωρίζοντας τη γενναιότητα και την προσφορά της στη διάσωση των συμμάχων. Η μάνα του, η γυναίκα ταπεινή που δεν ήθελε ποτέ να εξαργυρώσει ή να επιδείξει την προσφορά της, πήρε αυτό το πολύτιμο έδαφο και το κορνίζαρε με προσοχή. Όμως, αντί να το κρεμάσει στον τοίχο για να το βλέπουν όλοι, προτίμησε να το κρατά καλά φυλαγμένο, κρυμμένο βαθιά στο σιρτάρι της, σαν ένα μυστικό παράσημο μιας εποχής που η ανθρωπιά νίκησε το σκοτάδι. Τα μαύρα σύννεφα της κατοχής σκορπίστηκαν, αφήνοντας πίσω τους μια πληγωμένη αναζωντανή Ελλάδα. Μέσα στην αυλή του Κορυδαλού το κρυμμένο παράσημο της μάνας του παρέμεινε στο σιρτάρι. Όμως η μεγαλύτερη ανταμοιβή για την οικογένεια Βοσκόπουλου ήταν άλλη. Ο μικρός του Τόλιος είχε μεγαλώσει μέσα στην ασφάλεια και την αγάπη, έτοιμος πια να ανοίξει τα δικά του φτερά. Στο επόμενο επεισόδιο αφήνουμε πίσω μας τον δρόμο του πολέμου και μπαίνουμε στο κυρίως μενού της ζωής του μεγάλου καλλιτέχνη. Θα μεταφερθούμε στα γεμάτα ζωντάνια παιδικά και εφηβικά του χρόνια, τότε που ο νεαρός Τόλης άρχισε να ξεχωρίζει. Θα τον ακολουθήσουμε στα θρανία της περίφημης γαλλικής σχολής, εκεί όπου το απαράμιλο στυλ του και η γοητεία του έφεραν τις πρώτες μεγάλες κατακτήσεις στο γυναικείο φύλο, προμηνύοντας τον μελλοντικό εράστη της Ελλάδος. Και το κυριότερο, θα δούμε τη στιγμή που ανάβει η σπίθα της τέχνης μέσα του, πως ένα παιδί της Βιοπάλης πήρε τη μεγάλη απόφαση να γίνει ηθοποιός,
κάνοντας τα πρώτα του βήματα στο σανίδι, μπαίνοντας πλέον στο αληθινό ζουμί της μυθικής του πορείας. Η άνοδος του πρίγκιπα μόλις ξεκινά, φίλοι μου. Μην το χάσετε, φίλοι μου, κάντε εγγράφιο στο Greek Music 365 και πατήστε το καμπανάκι, γιατί το 4ο επεισόδιο έρχεται να μας συναρπάσει, όπως και ολόκληρη ιστορία της ζωής του πρίγκιπα του Τόλιου.